Είναι 18 Ιουλίου και όλα κυλούν ακριβώς το ίδιο. Ξυπνάω, κουράζομαι στη δουλειά και χάνομαι στις σκέψεις μου. Έχω μάθει να ζω έτσι. Όλα πλέον μπορώ να τα προβλέψω ακριβώς, σαν να περιμένω την κάθε στιγμή που θα ακολουθήσει. Μερικές φορές νιώθω σαν να υποκρίνομαι. Σαν να κρύβω ένα μεγάλο κομμάτι του εαυτού μου και να συμβιβάζομαι με αυτό καθημερινά. Και δυστυχώς ή ευτυχώς δεν μπορώ να εκφράσω αυτή την πτυχή του εαυτού μου με όσους συναναστρέφομαι. Δεν θα με καταλάβαιναν. Τους ενδιαφέρει μόνο ποιος θα κερδίσει το τάβλι ή ποια ομάδα κέρδισε τον χθεσινό αγώνα. Η ανάγκη μου να φύγω από αυτόν τον τόπο μεγαλώνει μέρα με τη μέρα. Όμως κάτι με κρατάει εδώ. Σαν να περιμένω να συμβεί κάτι διαφορετικό. Ίσως είναι η μοίρα μου, ίσως είναι πράγματα που δεν έχω ζήσει ακόμα εδώ και πρέπει να ολοκληρωθεί ο κύκλος μου.
θα γίνει μαλάκα, δεν έφαγες. Σιγάρ, μαλάκα. Θέλω να το κάνω εγώ, έλα, φύγε. Έλα. Έλα. Εδώ πώς γίνεται. Γρήγορα θέλει το πράγμα, γρήγορα. Τι άλλο δεν έκανα εγώ που θα κάνεις. Γρήγορα. Είσαι εδώ να μαθαίνεις. Απλά έχεις νεύρα, ρε μαλάκα, απλά έχεις νεύρα. Τίποτα δεν ξέρεις να κάνεις, έλα, δεν θα μάθεις ποτέ. Εσύ πώς είμαι εγώ εδώ πέρα. Εγώ το κάνω τόσα χρόνια αυτό, εσύ θα μου πεις. Τι κάνω, εγώ φταίω. Για το πούτσο, το έχεις γυαλίσει. Για το πούτσο, το έχεις βάψει. Τι θα μου πεις εσύ. Ωραία, φίλε, έχεις νεύρα και ξέρεις πας πάνω μου πάλι, όπως τότε, ρε μαλάκα. Έλα. Σιγά, ρε φίλε. Θες εδώ μαλάκα, τι. Χάλα, όχι τώρα, χάλα, μα δεν το βλέπεις. Ολόκληρο όνομα του. Χρώμα του βάλε. Εκεί τι έχει γίνει. Τι γίνεται, μέσα όπως έγιναν. Εξαιτίας. Το βλέπεις αυτό. Αντώνη, φέρ' το κασόνι, ρε. Όταν την είδα, ένιωσα αυτό που γράφουν οι ποιητές για τον έρωτα. Αυτό που περίμενα να με συνερπάσει. Περιμένεις κάποιον? Υποτίθεται πως ναι, αλλά μάλλον δεν θα έρθει. Εσύ? Όχι, δεν περιμένω κάποιον. Αντώνης, χάρηκα. Ειρήνη. Και τότε του είπα, το παντελόνι σου είναι τέτοιο. Μ' αρέσει πολύ το γέλιο σου. Τι σκέφτεσαι? Πίστευα πως το βράδυ ήταν χαμένο, αλλά τελικά πέρασε πολύ όμορφα μαζί σου. Χίλια συγγνώμη. Δεν πειράζει, μην αγχώνεσαι. Σε έκανα χάλια. Δεν πειράζει. Δώσ' μου ένα λεπτό. Πέρασε από μπροστά μου και ο χρόνος πάγωσε. Ακόμα θυμόμουν κάθε κουβέντα που είχαμε ανταλλάξει. Και δεν πρόκειται να την ξεχάσω. Άντε ρε μαλάκα, τι θα γίνει. Έλα ρε μαλάκα, άντε. Έλα. Κάτσε κιόλας αν θες. Άστο.
Βερίκοκο. Α, ευχαριστώ. Είναι τα αγαπημένα μου. Αν έπρεπε να περιγράψω το καλοκαίρι με ένα φρούτο, αυτό δεν είναι το βερίκοκο. Συνδέεις τα φρούτα με τις εποχές. Όχι μόνο τα φρούτα. Όλα μου θυμίζουν το καλοκαίρι. Δηλαδή, Μέρη, ρούχα, μυρωδιές. Ακόμη και εδώ. είσαι τουρίστρια εδώ δηλαδή. Δεν θα το έλεγα. Προτιμώ περιπλανόμενη. Βρήκες το κατάλληλο μέρος. Γιατί έτσι? Είναι διαφορετικό να ζεις σε αυτό το μέρος. Εσύ έχεις έρθει εδώ για διακοπές, εγώ απλώς θέλω να φύγω. Τι γίνεται να μην υπάρχει ένα μέρος που σειρεμεί εδώ? Υπάρχει ένα μέρος. Πάω εκεί όταν θέλω να ηρεμήσω και γράφω. Θα μπορούσα να σε πάω εκεί αν θες. Ζητάς να μου είμαι. Μπορείς να το πεις και έτσι. Θα το ήθελα πολύ. Γεια. Γεια. Είσαι πολύ όμορφη. Αυτό είναι για σένα. Ευχαριστώ πολύ. Λοιπόν, πού θα πάμε? Δεν έχει νόημα να σου πω από τώρα. Όταν έρθει η στιγμή. Τι έχεις ετοιμάσει? Θα δεις. Έλα. Άνοιξε τα μάτια σου. Είναι πανέμορφα. Είχα έρθει πριν καιρό στην κοντινή πόλη, αλλά δεν ήξερα για αυτό το μέρος. Ναι, είναι πανέμορφα εδώ. Σε ευχαριστώ που με έφερες. Νιώθω πολύ οικία μαζί σου. Κι εγώ νιώθω πολύ όμορφα μαζί σου. Έχεις ξανανιώσει ποτέ έτσι για έναν άγνωστο? Δηλαδή πώς? Να νιώθεις άνετα με κάποιον που δεν γνωρίζεις καλά. Λατρεύω το άγνωστο.
όλα είναι πιο εύκολα όταν είναι άγνωστα. Γι' αυτό ένιωσα και τόσο άνετα από τη στιγμή που ήρθα σε αυτό το μέρος. Να, ίσως έχεις δίκιο. Καταλαβαίνω τι θέλεις να γνωρίζεις καινούρια μέρη, όμως πώς όλο αυτό γίνεται ανάγκη. Γιατί μόνο έτσι νιώθω ελεύθερη. Το ίδιο ισχύει και για τα άτομα. Δηλαδή, πιστεύω πως όπως ένα μέρος μπορεί να σε κάνει να νιώσεις ελευθερία, έτσι μπορεί και ένας άνθρωπος. Ακριβώς. Θέλω να αρπάζω κάθε ευκαιρία που μου δίνεται, για να μην έχω μετά δεύτερη σκέψη ότι κάτι δεν έκανα ή κάτι δεν κατάφερα. Έτσι νιώθω όταν γράφω. Θυμάμαι πως είχες πει ότι γράφεις. Με τι έχει να κάνει? Κυρίως με τον έρωτα. Πολύπλοκο συναίσθημα. Πολύπλοκο αλλά πανέμορφο. Έχεις ερωτευτεί πολλές φορές? Όχι τόσες, αλλά κάθε μία ήταν ξεχωριστή. Δεν νιώθεις ποτέ μπερδεμένος με αυτό το συναίσθημα? Φυσικά και νιώθω μπερδεμένος, αλλά ποτέ δεν με σταμάτησε. Μ' αρέσει ο τρόπος που σκέφτεσαι. Να το, αυτό είναι το μπαράκι που σου έλεγα. Λοιπόν, μπαίνουμε. Ξέρω, έχει πάει να πάτε. Έλα τώρα, η νύχτα μόλις άρχισε. Έλα, πάμε. Εκεί που οι λέξεις δεν ηχούν και η σιωπή κυριεύει, κράτησε το χέρι μου και φέσου. Εγώ θα είμαι εκεί και θα σου μάθω να πετάς ψηλά στον ουρανό, μαζί με μένα. Αυτό ήταν το πρώτο ποίημα που μου χάρισε και ύστερα ήρθαν κι άλλα. Όλα έγιναν τόσο γρήγορα. Δεν περνούσε η στιγμή της ημέρας που να μην ήθελα να είμαστε μαζί. Δεν είχα ξανανιώσει έτσι. Δεν με ένοιαζε αν κάναμε βόλτες δίπλα από τη θάλασσα ή αν καθόμαστε στην απόλυτη ησυχία.
ένιωθα την τέλεια αρμονία ανάμεσά μας. Μπορούσα να τον κοιτάζω με τις ώρες. Τα χέρια του, τα μάτια του, το χαμόγελό του. Δεν πίστευα ποτέ πως μπορώ να νιώσω τόσο πολλά για κάποιον που ξέρω τόσο λίγο. Όμως κάποτε έρχεται η φιμβολία και σιγά σιγά η μαγεία αυτών που ένιωθες φθήρεται. Έχεις φωτιά. Ευχαριστώ. Λοιπόν, πώς πάνε οι διακοπές σου? Είναι ευχάριστες. Διαφορετικές από ό,τι περίμενα. Και τι τις κάνει τόσο ευχάριστες? Ξέρω. Έχω χαλαρώσει. Ανακαλύπτω νέα πράγματα για μένα. Και είναι λες και από τη στιγμή που ήρθα εδώ, τα προβλήματά μου έχουν φύγει. Είσαι σίγουρη? Τι εννοείς? Είσαι σίγουρη πως έχουν φύγει? Δεν υπάρχουν. Από τη στιγμή που τον γνώρισα δεν υπάρχουν. Περνώ μαζί του πολύ όμορφα. Αυτό που ζεις είναι απλά μια σύντομη φαντασίωση και τίποτα περισσότερο. Μόλις φύγεις από εδώ θα σε ξεχάσει. Απλά σε φανταλάς τη χρόνο σου μαζί. Και δεν είναι ότι θα μείνεις σε αυτό το μέρος για πάντα. Για πρώτη φορά στη ζωή μου δεν κοιτάω ούτε το μέλλον ούτε το παρελθόν. Μη μου πεις ότι κοιτάς το τώρα και μαλακίες. Ξέρουμε και οι δύο πως δεν λειτουργεί έτσι. Απλά πρέπει να καταλάβεις πως αυτό που ζεις είναι απλά ένας ενθουσιασμός και τίποτα περισσότερο. Δεν έχεις να κερδίσεις κάτι από αυτό. Όχι, δεν έχεις δίκιο. Ό,τι και αν γίνει στο μέλλον, τώρα περνάω πολύ όμορφα μαζί του. Μα για πόσο ακόμη? Για όσο θέλω εγώ, στο χέρι μου είναι. Είναι λίγο αστείος ο τρόπος που πιστεύεις πως εσύ θα αποφασίσεις πώς θα λειτουργήσει όλο αυτό. Να, εκείνος είναι σαν αυτό το βότσαλο που μόλις έριξες. Τόσο μικρός, τόσο ασήμαντος. Απλά κάποια στιγμή θα φύγει στη θάλασσα και ούτε που θα τον ξαναδείς. Τι σε κάνει να πιστεύεις ότι ξέρεις τόσο πολλά για μένα? Ξέρω πολλά περισσότερα από όσα πιστεύεις για εσένα. Έλα, σας πήρα κάτι να φάτε και δεν τραβάτε. Μαλάκα στον κόσμο είναι αυτός. Αντώνη, ξύπνα ρε! Έλα! Σου μιλάει! Μαλάκα, είσαι ερωτευμένος κάνεις. Οπα, Λέγε. ποια είναι, από εδώ είναι? Όχι ρε. Τη λένε Ειρήνη. Δεν είναι η πρώτη φορά που έρχεται στο νησί, έχει ξαναέρθει. Έχει έρθει και τις καλοκαιρινές της διακοπές. Αυτή δεν νομίζω να βλέπει τα πράγματα έτσι πως τα θυμάμαι εγώ.
Έχει έναν τρόπο να σε κάνει πάρα πολύ έντονα, με κάνει να νιώθω πάρα πολύ όμορφα. Ξέρω ότι μπορεί να σκέφτεσαι ότι είναι απλώς μια καλοκαιρινή ξεπέτα, αλλά εγώ δεν νιώθω έτσι. Νιώθω πάρα πολύ όμορφα. Πρώτη φορά νιώθω έτσι. Της αρέσουν τα ταξίδια. Σκέφτηκα να της πω να φύγουμε μαζί όταν τελειώσουν οι διακοπές της. Είναι από τους ανθρώπους που σε κάνουν να νιώθεις πάρα πολύ έντονα, λες και τους ξέρεις από πάντα, ασυνείδητα. Σε κάνουν να νιώθεις μεγάλη οικειότητα. Σε κάνουν να νιώθεις πολύ όμορφα. Θα έρθω μαζί σου. Τι εννοείς? Ειρηνή. Είμαι ερωτευμένος μαζί σου. Τι έπαθες, είσαι καλά? Ναι, ζαλίστηκα λίγο. Θέλεις να καθίσουμε? Όχι, θα πάω σπίτι. Εντάξει, θα περάσω να σε πάρω αύριο. Αγαπητέ Αντώνη, όσο το διαβάζεις αυτό, εγώ φεύγω. Φεύγω και αφήνω πίσω μου μόνο αυτό, μήπως και σε βοηθήσω να με καταλάβεις. Μου έδειξες πράγματα που είχα ξεχάσει πως υπάρχουν. Ή απλά τα είχα θάψει γιατί φοβόμουν να τα δω.
Σε θαυμάζω, ξέρεις. Δεν σκέφτηκες ούτε στιγμή πώς να αφαιθείς. Απλά το έκανες, χωρίς φόβο, χωρίς να αμφιβάλλεις για τον εαυτό σου. Λέω ότι είμαι ελεύθερη, αλλά στην πραγματικότητα δεν ξέρω τι θα πει ελευθερία. Γιατί πάντα κουβαλάω πάνω μου τις δικές μου αμφιβολίες και τους δικούς μου φόβους. Και εσύ που λες πως δεν είσαι ελεύθερος στο μέρος που μένεις, τελικά ελευθερώνεσαι μέσα από αυτά που νιώθεις. Γιατί νιώθεις, Αντώνη, δυνατά, χωρίς αναστολές, και το λατρεύω αυτό σε σένα. Μπορείς να με μισήσεις, αλλά σε παρακαλώ, μη χάσεις ποτέ το πάθος σου να αισθάνεσαι. Αν κάτι έμαθα από αυτό το ταξίδι, είναι ότι μόνο μέσα από τις συναισθήματα είσαι πραγματικά ζωντανός. Ελπίζω κάποια μέρα να είμαι κι εγώ όσο ελεύθερη είσαι εσύ. Ειρήνη. Σε πέρασα για κενό της μνήμης μου, μα γίνεις εν τέλει το φάρμακο της λύπης μου, μ' αγάπη μου θαρώ πως τα λείπω κι εγώ απ' τον μαύρο σου χορό. Της λύπης μου, μ' αγάπη μου θαρώ πως τα λείπω κι εγώ απ' τον μαύρο σου χορό. Αφέθηκα στην ομίχλη
της όψης σου και χώθηκα στον αμήχανο χορό σου. Κάτι της με φόβησε και έμεινα εκεί να ζέχνω σαν πικρή σιγή. Κάτι της με φόβησε και έμεινα εκεί να ζέχνω σαν πικρή σιγή. Ζωφέρα τα μάτια σου μαζί δωρή η ψυχή σου που κάποτε θα λέγω κι αυτό ήταν το αλάτι στην πληγή σου που κάποτε θα λέγω κι αυτό ήταν το αλάτι στην πληγή σου. Δεν σου φταίξα εγώ, δεν σου φταίξε κανείς που έμεινες έτσι μοναχό να ψάχνεις κάθε βήμα στον μαύρο σου χώρο.